Λοιπόν, έτσι που λέτε. Και νομίζω θα πάμε στον πρώτο μας προορισμό και να μιλήσουμε με τον κύριο Κοτρότσο, ο οποίος είναι ένας από τους συνιδρυτές του site pointgreek.gr, το .com, με συγχωρείτε πάρα πολύ, pointgreek.com, και θα μας πει ακριβώς τι κάνει αυτό για όλους τους Έλληνες απανταχού της γης στο μέλλον, αλλά προς το παρόν Ευρώπη και Αμερική οπωσδήποτε. Πάμε. Κύριε Κοτρότσο, καλησπέρα σας από την Αθήνα. Καλησπέρα. Και χρόνια πολλά, βέβαια, μεγάλη εβδομάδα έχουμε. Χρόνια πολλά. Λοιπόν, εσείς είστε ένας από τους υπευθύνους, όπως μου διευκρινίσατε, του Point Greek. Τι ακριβώς είναι για τους ακροατές μας αυτό και πώς σας ήρθε η ιδέα? Το Point Greek είναι, το pointgreek.com είναι μια ιστοσελίδα που αφορά τους Έλληνες της διασποράς κατά κύριο λόγο. Αυτό συμβαίνει γιατί μέσα από ένα εύκολο περιβάλλον, το οποίο προσπαθούμε συνεχώς να βελτιώνουμε, γιατί είναι στη στάδια ανάπτυξη ακόμα η ιστοσελίδα, μπορεί κάποιος στο εξωτερικό να βρει στην πόλη στην οποία βρίσκεται σημεία ελληνικού ενδιαφέροντος. Και όταν λέμε σημεία ελληνικού ενδιαφέροντος εννοούμε εστιατόρια, fast food, καφετέριες, σημεία που παίζονται ελληνικοί αγώνες, σημεία που μπορεί κάποιος να βρει ελληνικά προϊόντα, ελληνικές πρεσβείες, σχολεία, εκκλησίες, κοινότητες, ό,τι μπορεί να φανταστεί κάποιος, ό,τι έχει να κάνει με Έλληνες. Και συναυλίες, ας πούμε, και τέτοια. Για αυτό που με ρωτήσατε, όταν τα τελευταία 2 με 3 χρόνια, όπως παρατηρείτε κι εσείς και οι άνθρωποι μας, και τα άτομα μας ακούνε, πολλοί Έλληνες, ειδικά της ηλικίας μας νέοι, ξεκινάνε και πάνε στο εξωτερικό για να έχουν μια καλύτερη ζωή. Ναι, βεβαίως. Και πολλοί φίλοι μας έχουν βρεθεί σε αυτή την κατάσταση. Και μιλώντας μαζί τους, αφουγκραστήκαμε την ανάγκη για να μπορεί κάποιος να βρει εύκολα τέτοια σημεία. Κυρίως αρχικά για ελληνικά προϊόντα και γενικότερα και για να μπορεί να έχει μια επαφή με Έλληνες. Όλοι οι Έλληνες έχουμε, μας λείπει η πατρίδα μας όταν λείπουμε στο εξωτερικό. Οπότε όλοι προσπαθούν να βρουν έναν τρόπο να έρχονται πιο κοντά μου. Να σας πω λοιπόν, τις πληροφορίες σας από πού τις αντλείτε? Οι πληροφορίες μας ξεκίνησαν και μεταβαίνουν σταδιακά, δηλαδή η ιστοσελίδα ακόμα δεν έχει επεκταθεί σε όλο τον κόσμο. Η ιστοσελίδα μας, τα σημεία μας έχουμε αρχίσει να ψάχνουμε διαδικτυακά κατά κύριο λόγο, και από το σημείο που άρχισε να δουλεύει η ιστοσελίδα προς το σημείο και μετά, ο κόσμος που το έβλεπε προσπαθούσαμε να τους καλέσουμε να μας βοηθήσουν και μας βοηθήσαν αρκετά από διάφορα σημεία, με διορθώσεις, με αλλαγές, γιατί αν είναι κάποιος επιτόπου δεν μπορεί να ξέρει αν η πληροφορία που έχουμε είναι 100% επιτυχής. Η αλήθεια είναι ότι λαμβάνουμε πολύ καλές αντιδράσεις από τον κόσμο, δηλαδή τα σημεία μας πολύ λίγα έχουν διορθωθεί, αλλά προσπαθούμε να τα βελτιώνουμε συνεχώς. Προφανώς αλλάζουν και τα πράγματα. Εντάξει, ένα εστιατόριο κλείνει, άλλο ανοίγει. Ναι, μεταφέρεται. Ναι, ακριβώς. Ανοίγουν καινούργια μαγαζιά, καινούργιοι επαγγελματίες και προσπαθούμε να είμαστε συνεχώς σε επικοινωνία με ντόπιους οι οποίοι ενδιαφέρονται και να μας βοηθάνε. Να σας ρωτήσω, επειδή αναφέρατε το γεγονός ότι έχετε και αγώνες ελληνικών ομάδων κτλ. Υπάρχει στο Λονδίνο συγκεκριμένα, μου έρχεται τώρα στο μυαλό, υπάρχουν κάποιες καφετέριες που προβάλλονται οι ελληνικοί αγώνες της Super League της Ελλάδος. Μάλιστα. Συναυλίες Ελλήνων καλλιτεχνών στο εξωτερικό τις καλύπτετε? Αυτή τη στιγμή όχι, αλλά είναι ένα από τα σχέδια που θα υλοποιηθούν μέσα στο επόμενο διάστημα. Τώρα αυτό το διάστημα δεν μπορώ να σας προσδιορίσω ακριβώς. Ναι, εντάξει, άλλη μόνο. Γιατί η σελίδα λειτουργεί και παίρνει βελτιώσεις σε πολλά επίπεδα, οπότε δεν είναι κάτι εύκολο να γίνει από τη μια στιγμή στην άλλη. Πόσα άτομα ασχολείστε, ας πούμε, με κάτι τέτοιο? Αυτή τη στιγμή με το όλο θέμα του Point Greek ασχολούνται γύρω στα 7 άτομα πάνω σε διάφορους τομείς. Και για να ρωτήσω και κάτι άλλο. Αυτό είναι μέρος
ανήκει στις νέες τεχνολογίες, ανήκει στα new trends, ας πούμε, της κοινωνικής δικτύωσης. Πώς βγάζει κανείς λεφτά από αυτό? Είναι εύκολο? Υπάρχουν λεφτά? Καλά, ότι είναι το μέλλον είναι. Αλλά προς στιγμήν, επί του παρόντος, υπάρχει δυνατότητα σε νέους ανθρώπους όπως εσείς να βγάλουν τα προστοζήν από κάτι τέτοιο? Κοιτάξτε να δείτε, αυτή είναι μια ερώτηση που την έχουμε ακούσει από πολλούς, και από φίλους και με κάποιους άλλους δημοσιογράφους που μιλήσαμε. Η αλήθεια είναι ότι το Point Geek δεν ξεκίνησε με αυτό το στόχο. Ξεκίνησε σαν μια προσπάθεια να δημιουργηθεί μια κοινότητα, και κατά κύριο λόγο ελληνική, και όποιον αγαπά τον ελληνικό πολιτισμό και τις ελληνικές συνήθειες, και μέσα αυτό να δημιουργηθεί κάτι όμορφο και χρηστικό. Δεν ήταν ποτέ στόχος μας, δεν είχαμε βάλει ποτέ σε χρονοδιάγραμμα να διεκδικήσουμε, να κερδίσουμε χρήματα από αυτό. Και η αλήθεια είναι ότι δεν το έχουμε σκεφτεί και ακόμα. Α, μάλιστα. Δηλαδή υπάρχουν σίγουρα τρόποι που έχουμε στο πίσω μέρος του μυαλού μας, αλλά δεν είναι κάτι το οποίο δραστηριοποιούμαστε για να το πετύχουμε αυτή τη στιγμή. Οπότε είναι ακόμα πιο αξιέπαινο αυτό που κάνετε. Μπράβο σας. Χαίρομαι πολύ που τα ακούω. Δηλαδή, μ' αρέσει να ακούω νέους ανθρώπους να κάνουν νέα πράγματα. Είναι πολύ καλό. Αυτή η ιδέα δημιουργόταν στους 3 συνειδητοποιητές Western που ήμασταν από την πρώτη στιγμή πάνω στο project. Για πολλούς μήνες και την πλάθαμε στο μυαλό μας και την υλοποιούμε πάνω από 1 χρόνο τώρα. Είναι κοντά στους 16 μήνες που το υλοποιούμε σταδιακά, γιατί όπως αντιλαμβάνεστε η εταιρεία μας ασχολείται και με άλλα πράγματα, εφόσον δεν μπορεί να κερδίσει χρήματα από το Point Greek. Οπότε το Point Greek είναι κάτι που ασχολούμαστε σταθερά το 50% της ημέρας μας. Και προσπαθούμε και είναι με διαρκή προσπάθεια να βελτιώνεται σε αυτή την προτεραιότητα, να βελτιώνεται το υλικό που παρέχει στον κόσμο. Δηλαδή αυτή τη στιγμή περιέχει σημεία στην Ευρώπη, την Νότια Αμερική, τον Καναδά, και γύρω στους 10 με 12 πολιτείες των ΗΠΑ. Αλλά αυτό προσπαθούμε να το κάνουμε παγκόσμιο, δηλαδή να μπορέσουμε σε κάποια στιγμή στο εγγύς μέλλον, ας πούμε, να έχουμε όσο να περισσότερα σημεία στη σελίδα μας. Πολύ ωραίο και πολύ αξιέπαινο. Μπράβο, και ταυτόχρονα, επειδή υπάρχουν κάποια προβλήματα όπως η mobile έκδοση που αντιμετωπίζει μερικά προβλήματα, αυτά προσπαθούμε να τα λύσουμε ταυτόχρονα ψάχνοντας σημεία. Ναι, καταλαβαίνω. Καταλαβαίνω, γιατί είναι άλλες οι πλατφόρμες, άλλα τα μέσα. Η αλήθεια όμως είναι αυτό που μας χαροποιεί ιδιαίτερα είναι οι αντιδράσεις από τους ανθρώπους που το συναντάνε και μέσα από τα κοινωνικά δίκτυα, μέσα από τα email μας δίνουν συγχαρητήρια, μας έχουν βοηθήσει πολλές κοινότητες και στο υλικό μας και στην προσπάθειά μας. Με τη στήριξή τους μας έχουν βοηθήσει στο υλικό μας και συγκεντρώνουμε υλικό με τη βοήθειά τους, την οποία τις υπερευχαριστούμε γι' αυτό. Ωραίο. Και εμείς, αν μπορούμε να σας βοηθήσουμε, ευχαρίστως. Εμείς επικοινωνούμε κάθε βράδυ με Έλληνες ομογενείς από όλα τα μέρη του κόσμου, κάνουν διάφορες δουλειές. Ελπίζουμε, αν ποτέ μας ακούτε, να σας φανούμε χρήσιμοι. Είναι σίγουρα η εκπομπή που κάνετε ιδιαίτερα ενδιαφέρουσα. Αλλά στην Ελλάδα είναι 11 η ώρα και 11 η ώρα δεν είναι εύκολο να βρίσκεται κάποιο στο ραδιόφωνο για να το. Σωστό και αυτό, σωστό και αυτό. Αλλά σίγουρα θα με ενδιέφερε, επειδή στο επόμενο χρονικό διάστημα θα πάω στο εξωτερικό, να την ακούσω όντας στο εξωτερικό. Ωραία. Είναι και στην ιστοσελίδα μας, βέβαια, όποτε θέλετε μπορείτε να μπείτε. Ακόμα καλύτερα. Ναι. Τότε είναι πολύ πιο εύκολα τα πράγματα. Βέβαια. Τέλος πάντων, σας ευχαριστώ πάρα πολύ που ήσασταν μαζί μας. Χάρηκα πάρα πολύ που τα είπαμε, πραγματικά. Είναι ωραίο, πραγματικά. Και εμείς σας ευχαριστούμε, και εγώ και προσωπικά και εκ μέρους των υπολείπων μελών της Western, που προσπαθείτε να μας αναδείξετε και να βοηθήσετε την προσπάθειά μας. Βεβαίως, αλίμονο. Λοιπόν, καλή Ανάσταση να έχετε. Καλή Ανάσταση σε εσάς και καλές γιορτές. Και καλή επιτυχία. Γεια σας. Ευχαριστώ. Να είστε καλά.